Σήμερα μεγάλη ευλογία, έχουμε ομαδική βάπτιση, χαίρεται ο ουρανός, δοξάζεται ο Άγιος Θεός εδώ στην μακρινή Τανζανία, σε μια πόλη μουσουλμανική όπως είναι το Μορογκόρο. 172 αδελφοί μας σήμερα θα λάβουν το Άγιο Βάπτισμα και θα γίνουν μέλη της Μίας Αγίας Καθολικής και Αποστολικής Εκκλησίας. Δοξάζουμε τον Άγιο Θεό, ευχαριστούμε τον Πατριάρχη μας Αλεξανδρίας και Πάσης Αφρικής κύριο Θεόδωρο, τους ιερείς της περιοχής που αγωνίζονται εδώ με μεγάλες δυσκολίες στο Ιεραποστολικό Κέντρο της Αγίας Εκατερίνης στο Μορογκόρο και του Αγίου Νικήτα, και οι 6 ενορίες που στην αρχή μετρούσαν ελάχιστους χριστιανούς, σήμερα ευτυχώς και δόξα τω Θεώ δεν χωρούν τους χριστιανούς οι εκκλησίες μας. Αυτό είναι ένα μεγάλο θαύμα. Οι ανάδοχοι από την Ελλάδα μας να είναι πάντα άξιοι και από την Κύπρο μας που βαφτίζουν τα παιδιά και αναλαμβάνουν την πνευματική τους καθοδήγηση και την υλική τους στήριξη, και με τη χάρη του Θεού σήμερα ξεπερνάμε τις 60.000 Ορθοδόξους. Αυτά τα ταπεινά χέρια, τα χέρια του Μακεδόνα του Δημήτριου, αυτά τα τελευταία 21 χρόνια βάφτισαν πάνω από 60.000 αδελφούς μας. Δόξα τω Θεώ, δόξα τω Θεώ, δόξα τω Θεώ. Ευχαριστούμε τη Θεσσαλονίκη, τη Βόρειο Ελλάδα, την Αθήνα, τη Ρόδο μας, την Κρήτη μας, την Κύπρο μας και τους Έλληνες του εξωτερικού και την Ήμβρο μας, την όμορφη Ήμβρο μας και τους Έλληνες του εξωτερικού. Σας ευχαριστώ. Δόξα τω Θεώ.